δεν εφαρμόζει το πρόστιμο στους ανεμβολίαστους η επαρχία Κεμπέκ του Καναδά, με την κυβέρνηση να παίρνει πίσω την απόφαση που είχε λάβει προκειμένου να πείσει τον κόσμο να εμβολιαστεί. Ο πρωθυπουργός του Κεμπέκ, Φρανσουά Λεγκό, μιλώντας στους δημοσιογράφους, μεταξύ άλλων επεσήμανε πως πρέπει να βεβαιωθώ ότι προστατεύω την υγεία των κατοίκων, όπως επίσης και την ειρήνη μέσα στην κοινωνία. Καταλαβαίνω ότι αυτό διχάζει τους Κεμπέκους και αυτή τη στιγμή πρέπει να χτίσουμε γέφυρες. Η κυβέρνηση κάνει πίσω εν μέσω έντονων αντιδράσεων του κόσμου, με αποκορύφωμα βέβαια το κομβόι της ελευθερίας που έχει γίνει πλέον γνωστό παγκοσμίως. Υπενθυμίζουμε ότι το σχέδιο που είχε ανακοινωθεί προέβλεπε πρόστιμο από 50 έως 100 δολάρια, κάτι το οποίο τελικά δεν θα ισχύσει. Μέχρι σήμερα περίπου το 84% των επιλέξιμων στο Κεμπέκ θεωρούνται πλήρως εμβολιασμένοι, λίγο πάνω από τον εθνικό μέσο όρο. Η επαρχία του Οντάριο, η πολυπληθέστερη του Καναδά ωστόσο, προηγουμένως επέλεξε ενάντια σε έναν παρόμοιο φόρο, υποστηρίζοντας ότι η πολιτική ήταν αδικαιολόγητα τιμωρητική. Ο πρωθυπουργός Doug Ford είπε ότι η κυβέρνησή του θα ακολουθήσει διαφορετική προσέγγιση.